Έχουμε μία τράπουλα. Την ανακατεύουμε. Παίρνουμε ανά δύο φύλλα, αν είναι κόκκινα-κόκκινα, αριστερά. Μαύρο-κόκκινο στη μέση. Κόκκινο-κόκκινο, μαύρο-κόκκινο, μαύρο-κόκκινο, κόκκινο-κόκκινο, μαύρο-μαύρο εδώ. Άρα ανάμεικτα, κόκκινα-μαύρα. Συνεχίζουμε. Μαύρα, κόκκινα, μαύρα, κόκκινα, μαύρα, κόκκινα, μαύρα, ανάμεικτα, κόκκινα. Αυτά εδώ δεν μας χρειάζονται, τα βάζουμε άκυρα και μετράμε. Μαύρα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τα κόκκινα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 κόκκινα, 10 μαύρα. Τα κόκκινα είναι 4 περισσότερα από τα μαύρα. Το ξανακάνω μία φορά. Θα δω κι εγώ. Τα ανακατεύουμε πάλι καλά. Και ξανά πινασί. Μαύρα. Μαύρο κόκκινο. Μαύρα. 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 Κόκκινα. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Μαύρα. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Μαύρο κόκκινο. Κόκκινα. Κόκκινα. Κόκκινα, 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 μαύρο κόκκινο, μαύρο κόκκινο, μαύρο κόκκινο, κόκκινα. Αυτά πάλι δεν μας χρειάζονται και έχουμε και λέμε κόκκινα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Τα κόκκινα είναι ίδια με τα μαύρα.